λειτουργίας τηλεγραμματείας. Με την εγγραφή παρέχουμε ένα αποκλειστικό τηλεφωνικό νούμερο στο συνδρομητή μας, στο οποίο εκτρέπει όλα τα τηλεφωνικά νούμερα που επιθυμεί. Ενεργοποιεί και απενεργοποιεί την εκτροπή κατ' επιλογή, δηλαδή όποτε αυτός επιθυμεί ή δύναται. Εκτροπή μπορεί να κάνει όταν δεν θέλει ή δεν μπορεί να απαντήσει, όταν εξυπηρετεί πελάτες και γενικά όταν δεν είναι διαθέσιμος. Μπορεί ακόμα να έχει μόνιμη εκτροπή, ώστε να το εξυπηρετούμε υποδεχόμενοι τις κλήσεις του ως το προσωπικό τηλεφωνικό κέντρο και επαναποδοθώντας του τις κλήσεις άμεσα σε τακτική βάση, εφόσον τον ενημερώσουμε και είναι διαθέσιμος να απαντήσει. Κατόπιν, ενεργοποιούμε την υπηρεσία μας και λαμβάνουμε τις κλήσεις του συνδρομητή μας. Η κλήση αρχικά έρχεται στο τηλεφωνικό μας κέντρο, στο οποίο ακούει ο καλόν το προσωπικό μήνυμα υποδοχής που έχουμε εγγράψει. Μετά απαντάει η γραμματέας και ξεκινάει διάλογος για την εξυπηρέτηση του καλούντος. Ταυτόχρονα, εμφανίζονται στην οθόνη του υπολογιστή όλες οι οδηγίες του συνδρομητή για τον τρόπο διαχείρισης των κλήσεών του. Συγκεκριμένα, φιλτράρουμε τις ερχόμενες κλήσεις, κρατάμε τα μηνύματα αιτήματα των καλούντων, παρέχουμε στους καλούντες τις πληροφορίες και απαντήσεις που μας έχει υποδείξει ο συνδρομητής μας, ενίοτε επαναπροωθούμε τις κλήσεις σε τακτική ή έκτακτη περίπτωση στον συνδρομητή μας, τον ειδοποιούμε όταν κρίνουμε, σύμφωνα πάντα με τις δικές του οδηγίες, ότι πρόκειται για επίγον περιστατικό και ρυθμίζουμε το ραντεβού βάσει του προγράμματος και των υποδείξεών του. Ακόμα, μπορούμε να διεκπεραιώνουμε και εξερχόμενες κλήσεις κατόπιν αιτήματός του. Προσφέρουμε έτσι απόλυτα εξατομικευμένη εξυπηρέτηση των κλήσεων για προσωποποιημένη διαχείριση με προσαρμογή της υπηρεσίας στις ανάγκες του κάθε συνδρομητή. Επίσης, διαχειριζόμαστε διαδικτυακές εφαρμογές του συνδρομητή μας για διεκπεραίωση εργασιών του, όπως λήψη παραγγελιών, εξυπηρέτηση πελατών, καταγραφή παραπώνων και άλλα. Για την ενημέρωσή του, ο συνδρομητής μας έχει πολλές και παράλληλες επιλογές. Πρόσβαση σε online agenda CRM για PCs, tablets, smartphones με επισκόπηση των εισερχόμενων του κλήσεων, fax, voicemails, του πελατολόγιου, των ραντεβού, καθώς και ιστορικό των ραντεβού. Ταυτόχρονα του δίνει τη δυνατότητα να προσταφερεί και ο ίδιος ραντεβού και οι αλλαγές φαίνονται αμέσως στο σύστημά μας, ώστε να μην υπάρχει πρόβλημα διπλών καταγραφών. Επίσης, του δίνει τη δυνατότητα παντού να ενημερωθεί online και σε πραγματικό χρόνο για τις εξελίξεις του γραφείου του και να ανταποκριθεί άμεσα, βελτιώνοντας την παραγωγικότητά του. Παράλληλα, του αποστέλλεται ιστορικό λίστα με αναλυτική καταγραφή κλήσεων, μέρα και ώρα κλήσης, στοιχεία καλούντος και για ποιο λόγο κάλεσε, fax, voicemails και ραντεβού έως 7 φορές ανά ημέρα με email ή fax σε συγκεκριμένες ώρες. Προαιρετικά μπορεί να έχει τακτική ενημέρωση ανακλήσει με email ή SMS με τα βασικά στοιχεία επικοινωνίας. Για επίγοντα θέματα όπως και για έκτακτες αλλαγές σε ραντεβού, ενημερώνουμε άμεσα με κλήσεις SMS ή email.